Η αντιμετώπιση. Ελάτε εδώ να είστε καλά. Δηλαδή, από φίλους γνωστούς, οικογένεια. Φίλους δούλευα πούλμαν κάποτε. Όταν λέτε δουλεύατε πούλμαν. Τουριστικά. Οδηγός. Οδηγός. Μάλιστα. Πήραν τηλέφωνο 500 να μου πει, χάθηκες να... Ναι. Και να σε δούμε στην τηλεόραση να... Γουστάρανε που σας είδαν, έτσι. Πολύ. Πάρα πολύ. Ωραία. Λοιπόν, θέλουμε να ακούσουμε ξανά τον κύριο Σαββούρδα σήμερα και με εκείνο να ξεκινήσει η βραδιά μας. Στην κεντισμένη σου ποδιά μορβλάχα μορβλάχα βλαχοπούλα καρβάνι το πούλα μορβλάχα βλαχοπούλα και λίγο πουλά. Λαλούνα η γόνια και πουλιά μορβλάχα. Πέσω μορβλαχούλα Τι θέλετε να πείτε στο φίλο μας, άνθρωποι? Ευχαριστώ. Είστε γλυκύτατος, είστε καταπληκτικός. Είστε μεγάλο αστέρι, Μεσχεπάνος. Να κάτσει. Συγχαρητήρια σας. Θέλει τις χειραψίες του και τα λοιπά ο άνθρωπος, ναι. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εσείς. Σας άρεσε? Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Σαββούρδο. Είναι ο νικητής μας ο χτεσινοβραδινός. Είναι ο άνθρωπος που επιλέξατε και μέσα από το Facebook να ξαναδείτε.